Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε καινούρια σελήνη στο ζώδιο της Παρθένου. Πραγματοποιείται βέβαια αφού είμαστε στην χρονική περίοδο της Παρθένου. Ο ήλιος είναι στην Παρθένο και η νέα σελήνη επίσης γίνεται στο ζώδιο της Παρθένου. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που με παρακολουθείτε. Και φυσικά και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και φυσικά εννοείται ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους από τη στιγμή που δεν είναι προσωπικό για κανέναν από εσάς. Καθώς επίσης εδώ περνάμε όμορφα, κάνουμε παρέα, περνάμε λίγο χρόνο και έτσι πρέπει να το αντιμετωπίζετε. Επιλογή είναι. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει. Απλά πράγματα. Δεν σας υποχρεώνει κανείς να βλέπετε εμένα. Μπορείτε να επιλέξετε κάποιον άλλο συνάδελφο ή κάτι άλλο, εν πάση περιπτώσει. Τώρα, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Πάμε να κάνουμε το άνοιγμά μας, αλλά πριν κάνουμε το άνοιγμά μας, θα σας διαβάσω 2 λόγια για την καινούρια Πανσέλινο, για την καινούρια Πανσέλινο δεν γίνεται έτσι κι αλλιώς. Γιατί η Πανσέλινος είναι το κλείσιμο, είναι η ολοκλήρωση. Για την νέα σελήνη λοιπόν, σήμερα, ενώ μέχρι τώρα επέλεγα την κυρία Άση Μπίλιου, όμως επειδή έχω διαβάσει, που δεν έχω διαβάσει να σας πω την αλήθεια, μόνο ότι αυτά που έγραψε η κυρία Άση Μπίλιου έχω διαβάσει. Απλώς μου πετάει διάφορα βιντεάκια και στο TikTok και λοιπά, με αστρολόγους οι οποίοι φέρνουν μια απίστευτη καταστροφολογία. Και επειδή φύση και θέση, είμαι ένας άνθρωπος που πιστεύω ότι όταν χαμογελάμε και όταν αντιμετωπίζουμε θετικά τη ζωή, ίσως είναι λίγο καλύτερο για την ψυχολογία μας. Κάποια γεγονότα δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε, είναι να γίνουν και θα γίνουν. Όμως τουλάχιστον όσο μπορούμε να βοηθάμε τον εαυτό μας. Και επειδή και η κυρία Μπίλιου ήταν έτσι και έτσι, λίγο προς τα δύσκολα, μια και αυτή η τρομερή και φοβερή μηχανή αναζήτησης Google σου πετάει κι άλλα όταν πληκτρολογείς κάτι που ψάχνεις, μου εμφάνισε το άρθρο που έχει γράψει για τη νέα σελήνη ο κύριος Άρχος. Λοιπόν, οπότε Χρήστος Άρχος, έτσι, γιατί πάντοτε πρέπει να αναφέρουμε και τις πηγές μας. Αυτό είναι το ηθικό και το έντιμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Παιδιά, είναι θετικό γι' αυτό. Λέει, διέξοδος στα προβλήματα. Μια χαρά, από προβλήματα, συγγνώμη. Λοιπόν, αν και το ίδιο νόημα έχει. Για πάμε να δούμε τι λέει ο κύριος Άρχος πριν περάσουμε να το δούμε μέσα από τις καρτούλες ταρό. Μία σεμνή νέα σελήνη στην Παρθένο δεν κρατάει θησαυρούς και δώρα, αλλά υπόσχεται διέξοδο, συνδυάζει πρακτικότητα και μεγάλα σχέδια και θα φέρει κάποιες λύσεις στη ζωή μας. Στο πνεύμα της Παρθένου μας διδάσκει πώς γίνεται η διαχείριση κρίσεων, είτε αυτό είναι οικονομικό, είτε κάποιο άλλο πρόβλημα που μας απασχολεί, μια και η τέχνη που πλέον είναι αντικείμενο διδασκαλίας και στα πανεπιστήμια, αλλά λίγο πολύ όλοι έχουμε κάνει master
τα τελευταία χρόνια λόγω των παγκόσμιων συνθήκων. Διαχείριση κρίσεων λοιπόν. Η Νέα Σελήνη θα πραγματοποιηθεί σήμερα 3 Σεπτεμβρίου στις 4:54 το πρωί, έγινε δηλαδή, στην 11η μοίρα της Παρθένου, ήλιος και σελήνη σε σύνοδο, με τον κυβερνήτη Ερμή να βρίσκεται στην 23η μοίρα του Λέοντα και να ανταλλάσσει μια καλή αμοιβαία υποδοχή με τον ήλιο, δημιουργώντας μια διαρχία. Είναι μια αισιόδοξη προοπτική αυτή η υποδοχή, δηλώνει συντονισμό σκέψης και δράσης. Η Νέα Σελήνη σημαίνει νέους κύκλους, για όσους κυρίως βρίσκονται κοντά στην 11η μοίρα, συν πλην 2 μοίρες, των μεταβλητών ζωδίων, δίδυμοι, παρθένοι, τοξότες και ιχθύες. Θα δυσκολέψει τις τελευταίες μέρες όλων των ζωδίων, ειδικά των σταθερών, ενώ πιο καλή θα είναι για τα ζώδια της γης και του νερού. Τα μεγαλεπίβολα σχέδια του Λέοντα, η δημιουργικότητα και ο οραματισμός του βρίσκουν τώρα έδαφος για να ριζώσουν σε ένα φθινοπορεινό τοπίο σποράς. Όμως και πάλι δεν θα είναι χωρίς δυσκολίες, αλλά τόσα που έχουμε ξεπεράσει μας έχουν κάνει ατρόμητους και αυτό εκφράζει απόλυτα και τα δικά μου πιστεύω. Και χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα τυχαία, ποτέ δεν υπάρχει, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ανακάλυψα λοιπόν αυτό το άρθρο του κυρίου Άρχου και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Παρθένος, συνεχίζω έτσι, η Παρθένος λεπτολόγα, τακτική, οπαδός της υγιεινής και της καθαριότητας, αλλά και της καθαρότητας του νου, υπηρετώντας τον άνθρωπο στα εύκολα και στα δύσκολα, μπορεί να δώσει διέξοδο μέσα από τις διεργασίες της διανόησης, της επιστήμης, της τεχνολογίας, εργαζόμενοι σε καθημερινή βάση και αναλύοντας πρακτικά τα θέματα. Η Αφροδίτη στο Ζυγό είναι μια αισιόδοξη και καλοκάγαθη δύναμη στο χάρτη της Νέας Σελήνης, ενώ ο Άρης στην 28η μοίρα στους Διδύμους βρίσκεται πάνω στον Βετελγέζη, δεν το ξέρω αυτό το αστέρι, που δίνει φήμη και δόξα. Ένα άγγιγμα καλής τύχης για όσους έχουν κάποιο πλανήτη ή σημείο εκεί. Καθώς αρχίζουν ξανά κύκλοι σπουδών, καθώς προετοιμαζόμαστε για το χειμωνιάτικο σκηνικό, τα φώτα μας δείχνουν πως θα αντιμετωπίσουμε και πάλι τον χρόνο, το γυρεό δάσκαλο που είναι υπέρμαχος της ευθύνης, θέλει τυχόν χρέη και εκκρεμότητες να κλείνουν, επειδή είναι ανάδρομος, παλιά θέματα θα ξανανοίξουν. Το μεσοδιάστημα της Νέας Σελήνης είναι Ερμής Άρης, Ερμής Ποσειδώνας. Το πρώτο βοηθά στην επιχειρηματική δράση, στις γρήγορες αποφάσεις, δίνει ευστροφία αλλά και μια επιρρέπεια σε ατυχήματα ή σε καυγάδες. Το δεύτερο, γιατί έχουμε τον Άρη, λογικό. Το δεύτερο ευνοεί τη φαντασία, ειδικά συγγραφείς και καλλιτέχνες, οξύνει την ευαισθησία και την ανθρωπιά, αλλά βέβαια βοηθά και απατεώνες να τρυπώσουν στη ζωή μας ή γενικά να εξαπατηθούμε από καταστάσεις και από τον ίδιο το νου μας. Γιατί ο Ποσειδώνας έχει αυτό το χαρακτηριστικό, έτσι, άρα θέλει προσοχή. Ενδιαφέρον έχει να δούμε και τον Ερμή, μιας και κυβερνά τη σύνοδο, κάνει ένα εξάγωνο με το Δία και ένα τετράγωνο με τον Ουρανό. Οπότε και πάλι πρέπει να προσέχουμε μετακινήσεις και ατυχήματα, αλλά μας δίνει και ευκαιρίες μέσω τύχης, μέσω καλής ενημέρωσης, μέσω σπουδών. Βρίσκεται σε ένα δύσκολο μεσοδιάστημα, πάντως του χρόνου Πλούτονα, που ωστόσο βοηθά μεγάλες προσπάθειες. Οι τρεις πιο αργοί πλανήτες βρίσκονται σε καλή σχέση μεταξύ τους, κάνοντας ενδιαφέρουσα αυτή την περίοδο, δείχνοντας μεγάλες αλλαγές που θα προκύψουν στο μέλλον. Το Sabian Symbol στην 11η μοίρα της Παρθένου είναι: μετά το γάμο ο γαμπρός αφαιρεί το βέλο της νύφης,
Αρχετυπικά το αρσενικό στοιχείο που μπορούμε να το δούμε ως δράση και πρωτοβουλία, ως νου ή πνεύμα, αποκαλύπτει το μυστήριο του θηλυκού, φύση, γη, συναίσθημα, ομορφιά, έλξη, αφού προηγουμένως αυτά τα δύο έχουν ενωθεί μέσα από μια τελετουργία. Υπάρχει μια ιερότητα, μια ολιστικότητα σε αυτή τη μοίρα. Θα μπορούσε να είναι το όραμα μιας ολοκληρωμένης και καλά συντονισμένης ανθρωπότητας και πραγματικά το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Αυτά λοιπόν έχει γράψει ο κύριος Άρχος και ναι, αναφέρεται και στις δύσκολες όψεις, αλλά το κάνει με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο και γι' αυτό τον επέλεξα. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι θα δούμε εμείς. Για να δούμε. Μάλιστα. Σελήνη. Μεγάλη αρκάνα. Λίγο στα βαθιά, πέσαμε. Λίγο στα βαθιά με τη σελήνη. Βέβαια η σελήνη μπορεί να συνδυάζεται μια χαρά με τον Ποσειδώνα. Όπως είπαμε, για εξαπατήσεις και για τέτοια. Θέλει πολύ προσοχή. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Και σίγουρα όταν εμφανίζεται πολλές φορές είναι μία προειδοποιητική κάρτα. Ούτως ή άλλως η Ιχθύς είναι ένα από τα ζώδια, από τα 4 ζώδια που επηρεάζονται σε αυτή την Πανσέλινο. Φυσικά στις συγκεκριμένες μοίρες, έτσι, έχει και αυτό τη σημασία του. Τις οποίες μοίρες μπορείτε να τις βρείτε αν γνωρίζετε την ώρα που έχετε γεννηθεί, να πληκτρολογήσετε στο Google να βρείτε τον γενέθλιο χάρτη σας. Είναι δωρεάν, είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, υπάρχουν πάρα πολλά site, οπότε μπορείτε να το βρείτε. Γιατί είπαμε ότι εκεί όσοι είναι κοντά στην 11η μοίρα, συν πλην 2 μοίρες. Λοιπόν, η σελήνη προειδοποιεί να είστε προσεκτικοί, τι πιστεύετε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί η εξαπάτηση είναι πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Επίσης, πολλές φορές βγάζει στην επιφάνεια, έτσι, κάποιες πληγές, κάποια προβλήματα που και αυτό είναι συντονισμένο πάρα πολύ, όπως είδαμε με τις ενέργειες της Πανσελίνου που σας διάβασα. Και σίγουρα όταν βγαίνουν οι πληγές στην επιφάνεια μπορεί αυτό να είναι πολύ επίπονο και είναι πολύ επίπονο, δεν μπορεί, είναι. Αλλά είναι και η στιγμή της θεραπείας. Σίγουρα θέλει γενναιότητα, δύναμη, μα μετά φέρνει μία τεράστια απελευθέρωση. Δηλώνει μία στάθεια, η σελήνη γιατί έχει φάσεις, έτσι. Ενεργοποίηση του ασυνείδητου και του υποσυνείδητου, πολύ μεγάλη σημασία στο ένστικτό σας, στα όνειρά σας, στη διαίσθησή σας, σε οτιδήποτε μπορείτε να νιώσετε μέσα σας. Γιατί μπορεί να είναι πολύ σημαντικά σημάδια τα οποία θα σας δώσουν λύση ή θα σας κατευθύνουν ή θα σας προφυλάξουν από κάτι. Απόλυτα συντονισμένη λοιπόν η πρώτη κάρτα με τις ενέργειες της Πανσελίνου. Και εδώ ακολουθεί ένας βασιλιάς των ράβδων, μια χαρά σούπερ, αλλάζουμε ενέργειες και είναι αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Από εκεί και πέρα είναι πολύ δημιουργικός, είναι ηγέτης, γεννημένος ηγέτης και για οτιδήποτε κάνει στη ζωή του θέλει να νιώθει πάθος. Εννοώ και για την εργασία του και για τα χόμπι του και όχι μόνο για τα ερωτικά του. Πολλές φορές βεβαίως όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό, πέραν του ότι μπορεί να δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση, είναι γιατί θέλει να υιοθετήσουμε τα θετικά της χαρακτηριστικά.
τις αρετές της. Και εδώ ο βασιλιάς αυτός μας καλεί να έχουμε αυτοπεποίθηση, να μην πιέζουμε καταστάσεις, αλλά να αφήνουμε τις καταστάσεις να εξελίσσονται μπροστά μας, γιατί μετά θα είμαστε από θέση ισχύως να πάρουμε τη σωστή απόφαση. Για ό,τι κι αν αυτό αφορά. Τρίτη καρτούλα, πολύ φεγγάρι έχει πέσει, πολύ σελήνη έχουμε σήμερα, παιδιά, έτσι, 2 κάρτες στις 3, σελήνη και μάλιστα πανσέλινος. Εδώ η τρίτη καρτούλα μιλά για μία αποχώρηση. Μία δύσκολη αποχώρηση γιατί δεν γίνεται επιπόλαια, έχει τύψεις, πιθανότατα και ενοχές και είναι μία αποχώρηση που επειδή ανήκει η κάρτα στις κούπες έχει συναίσθημα. Μπορεί να έχει θλίψη, απογοήτευση, πικρία. Τι κρίμα που δεν μπορέσαμε μεταξύ μας να τα βρούμε, ας πούμε, έτσι. Βεβαίως μπορεί να είναι και για μία εργασία. Εντάξει, δεν είναι να περιορίζουμε πάντοτε μόνο στα ερωτικά. Τώρα, εσείς θα φύγετε από κάπου και θα φύγετε με δυσκολία, αλλά συνειδητοποιείτε ότι πρέπει να φύγετε. Θα φύγει κάποιος από τη ζωή σας, κάποια, ό,τι κι αν είναι, έτσι, θα πρέπει να το αντιμετωπίσετε με απόλυτη ψυχραιμία, γιατί είναι η μόνη δύναμη που έχουμε. Ο τρόπος δηλαδή που αντιμετωπίζουμε κάποια γεγονότα που θα συμβούν ούτως ή άλλως και δεν περνούν από το χέρι μας. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, παιδιά, πάρα πολύ μ' αρέσει ο συνδυασμός που έχουμε εδώ. Πάρα πολύ όμως. Κάποιες θα δικαιωθείτε στον εργασιακό σας χώρο. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Μπορεί να είναι επιθυμία σας βέβαια, έτσι. Θα το δούμε. Εννοείται ότι μπορεί να είναι και η δική σας επιθυμία εδώ. Θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος. Εύχομαι και ελπίζω να είναι το πρώτο που είπα και να δικαιωθείτε πραγματικά να αναγνωριστεί το έργο το οποίο παράγεται. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Τελευταία δεν ξέρω πώς τυχαίνει και το λέω πολύ συχνά. Πόσο σημαντικό είναι στη ζωή μας να αναγνωρίζετε αυτό που προσφέρουμε. Σε κάθε επίπεδο βέβαια, έτσι, είτε στο εργασιακό, είτε στο οικογενειακό, είτε στο ερωτικό, παντού. Το θέμα είναι βέβαια ότι επειδή η εργασία μας είναι πάρα πολύ σημαντική στη ζωή μας, είναι ένα κομμάτι της ζωής μας, για πολλούς ανθρώπους ίσως και το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής τους, που μπορεί να δουλεύουν και 12 ώρες τη μέρα και να ξεκουράζονται πολύ λίγο ή να βλέπουν τους αγαπημένους τους πολύ λίγο, τουλάχιστον να υπάρχει αναγνώριση. Για να δούμε πώς έχετε... Μάλιστα. Τώρα παίρνουμε μία διαφορετική τροπή. Λίγο, έτσι, αλλάζουμε ενέργειες. Έχουμε εδώ την υπέρτατη κάρτα, εδώ που τα λέμε, μάλλον μία από τις υπέρτατες κάρτες για τα αισθηματικά και τα ερωτικά, που, μπορεί να δηλώνει και συνεργασίες. Εντάξει, θα το βάλουμε σε κάθε επίπεδο, δεν θα το περιορίσουμε. Μπορεί να δηλώνει λοιπόν ότι κάνατε μία συνεργασία, εδώ βέβαια η κάρτα είναι θετική, δηλαδή δεν βλέπω κάτι αρνητικό, προς το παρόν δεν έχουμε ανοίξει καμία αρνητική κάρτα, οπότε προχωράμε με τα θετικά μας. Μία λοιπόν συνεργασία η οποία μπορεί να κάνατε και να πήγε καταπληκτικά. Έτσι, εγώ αυτό το σενάριο θέλω, παιδιά. Λοιπόν, πρόσφατο παρελθόν. Μια χαρά συνεχίζουμε. Λοιπόν, να δώσουμε και εδώ μπορεί να κάνατε ένα πολύ έτσι σημαντικό δημιουργικό ξεκίνημα. Όλο δηλαδή αυτό το εργασιακό να ήταν κάτι πολύ δημιουργικό. Θα δώσω και την ερωτική φυσικά ερμηνεία, αλλά ας τα πάμε βήμα-βήμα, όχι βήμα-βήμα, κατηγορία-κατηγορία, για να μην τα μπλέξετε. Λοιπόν, μάλιστα,
Εδώ έχουμε μία πάρα πολύ θετική κάρτα όσον αφορά τη χαρά της ζωής, τη διασκέδαση, τις φιλίες, τις ωραίες σχέσεις που έχουν ένα υπόβαθρο, έτσι, που δεν είναι επιπόλαιες. Και αυτό μπορεί να είναι το αποτέλεσμα μιας πολύ καλής, ας πούμε, εργασίας, π.χ. συνεργασίας, δηλαδή να νιώσατε ότι πήρατε επιβεβαίωση, θαυμασμό, να βγήκατε έξω να γιορτάσετε την επιτυχία σας, όλα αυτά τα πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι έχουμε στο μέλλον. Έχουμε έναν υπότη πεντάκτηνο. Ο υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου και εδώ δεν σας είπα το ζώδιο του Ζυγού. Είναι ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες. Ναι, οι εξελίξεις του είναι πάρα πολύ αργές. Όμως είναι αξιόπιστος. Γιατί βάζει ένα στόχο και πηγαίνει βήμα-βήμα. Και γι' αυτό τον πετυχαίνει. Επίσης, ποτέ δεν ενδιαφέρεται για επιπόλαιες σχέσεις, ούτε εργασιακά, ούτε σε κανένα επίπεδο. Πρόοδο σίγουρα πάντα δηλώνουν όλοι οι υπότες. Απλώς αργεί. Θα δούμε και αυτό. Όλα είναι σε αναμονή. Πώς είστε, εύχομαι να μην είστε έτσι. Γιατί εδώ έχουμε το 9 σπαθί που δεν είναι βέβαια τίποτε φοβερό και τρομερό. Είναι όμως ταλαιπώρια. Το να μην κοιμάστε τα βράδια, το να έχετε εφιάλτες, το να κάνετε ατέλειωτες σκέψεις για κάτι που θα συμβεί ή που δεν θα συμβεί, γιατί συνήθως αυτά που οι σκέψεις που μας στέλνει ο νους είναι σενάρια τα οποία ποτέ δεν επαληθεύονται. Δεν ξέρω πώς μπορείτε να το εξισορροπήσετε όλο αυτό. Ο καθένας σίγουρα έχει το δικό του τρόπο, πρέπει να βρείτε όμως πώς θα το εξισορροπήσετε. Όχι τίποτα άλλο, για να μην ταλαιπωρήσετε, για να μπορείτε να κοιμόσαστε καλύτερα τα βράδια, για να ξεκουράζεστε, γιατί όσο είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση, είναι λογικό ότι εξαντλούμαστε ψυχικά και σωματικά. Το περιβάλλον σας, τι ωραία κάρτα στο περιβάλλον σας. Κάποιος πιστεύει, έτσι, ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Πιστεύει και ελπίζει. Είναι και μία βαθιά θεραπευτική κάρτα της ψυχής και του σώματος. Για να δούμε, ελπίδες ή φόβοι, μάλιστα. Τώρα, η αρχιέρεια είναι μία κάρτα, εδώ έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου, να το βάλουμε και αυτό στο τοπίο. Η αρχιέρεια είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε μυστήρια και σε αποκαλύψεις όμως. Δεν ξέρω αν φοβάστε μήπως γίνει μία αποκάλυψη ή αν ελπίζετε να γίνει μία αποκάλυψη. Πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, στη διαίσθησή σας. Η κάρτα μιλά για ψυχικές ικανότητες τις οποίες μπορεί να μην το γνωρίζετε καν ότι τις έχετε. Άρα δώστε λίγο σημασία, αξίζει τον κόπο. Είναι μια κάρτα που συνδέεται με τη σελήνη που είδαμε ως πρώτη κάρτα στις πρώτες ενέργειες που ανοίξαμε. Πάμε να δούμε και την τελευταία καρτούλα. Μάλιστα, λοιπόν, στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία κάθε φορά ποια ταρό χρησιμοποιούμε. Η κάρτα εδώ μιλά για ειρήνη, για ηρεμία και στη συγκεκριμένη ταρό μου αρέσει πάρα πολύ και το κρατάμε αυτό, έτσι. Λοιπόν, είναι οι ισορροπίες που έρχονται μετά από μια δύσκολη περίοδο ζωής, μετά από κάποιο πρόβλημα, μετά από οποιαδήποτε δοκιμασία και έρχεται αυτή η στιγμή της ανακούφισης. Αυτό το ουφ που λέμε επιτέλους. Είναι μεν εύθραυστες αυτές οι ισορροπίες, θέλουν προσοχή, αλλά από εκεί και πέρα είναι και απαραίτητες για να παίρνουμε μια ανάσα. Και ξέρετε, θεωρώ ότι είναι και πολύ συντονισμένη η κάρτα αυτή η καταληκτική με αυτά που σας διάβασα όσον αφορά τη νέα σελήνη. Ότι
θα υπάρξουν δυσκολίες αλλά και λύσεις. Και εδώ έχουμε τις λύσεις. Επαναλαμβάνω στην συγκεκριμένη ταρό που έχει τον τίτλο, η κάρτα εδώ, Peace, ειρήνη. Εντάξει. Λοιπόν, γιατί είπαμε, έχει μεγάλη σημασία ποια ταρό ανοίγουμε κάθε φορά. Για πάμε τώρα λοιπόν να δούμε πώς πάει αυτό το άνοιγμα. Πάει ερωτικό περισσότερο, πάει επαγγελματικό περισσότερο. Η αλήθεια είναι ότι πέραν εδώ της καρτούλας που έχουμε, που είναι το 2 κούπα, οι υπόλοιπες κάρτες παραπέμπουν και στο ένα και στο άλλο. Αλλά σας είπα ότι ακόμα και εδώ μπορεί να μιλά για συνεργασίες. Θεωρώ λοιπόν ότι μπορεί να κάνατε μία συνεργασία από την οποία να θεωρείτε ότι αδικηθήκατε. Κάτι πολύ δημιουργικό, έτσι, πολύ δημιουργικό, ξεκινήσατε και πήγε και πάρα πολύ καλά στην αρχή και στο μέλλον θα πέσει, θα ρίξει λίγο ταχύτητες. Θα υπάρχουν πιο αργές εξελίξεις. Εσείς μπορεί να αγχωθείτε πολύ, να κάνετε σκέψεις, να ταλαιπωρήσετε, αλλά στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποιος άνθρωπος που θα σας εμψυχώσει. Αυτό πιστεύω ότι δηλώνει εδώ αυτό το υπέροχο αστέρι και το λατρεμένο αστέρι. Πολύ μεγάλη σημασία στο ένστικτό σας, θα γίνουν και κάποιες αποκαλύψεις πολύ σημαντικές, οι οποίες θα σας οδηγήσουν στο να γαληνέψει ο νους, η ψυχή και το σώμα σας βεβαίως. Αυτό για το επαγγελματικό κομμάτι. Θα βρεθεί λύση. Πάμε να δούμε το αισθηματικό. Μπορεί λοιπόν να μπήκατε να ερωτευτήκατε πάρα πολύ, έτσι, παράφορα. Να θεωρήσατε ότι βρήκατε τον άνθρωπο της ζωής σας. Και όλο αυτό τελικά να μην εξελίχθηκε έτσι όπως το είχατε φανταστεί, αλλά να νιώθετε ότι είστε αδικημένες ή αδικημένοι. Πολύ πάθος, μεγάλη ένταση, μπορεί όμως να είσαστε εσείς το τρίτο πρόσωπο και να μην το ξέρατε και να το ανακαλύψατε ξαφνικά, κάτι το οποίο βεβαίως έτσι σας στεναχώρησε, αλλά μπορεί να νιώσατε αυτή την προδοσία που είπαμε εδώ και ότι θέλετε να δικαιωθείτε. Οι εξελίξεις θα είναι πολύ αργές. Δεν ξέρω, δεν έχω κάρτα να σας πω ότι θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας. Ούτε εδώ μπορώ να σας πω ότι αυτό το αστέρι είναι αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας. Αυτό που μπορώ να σας πω σίγουρα είναι ότι κάποιος είναι δίπλα σας και σας συμπαραστέκεται και ότι θα γίνουν κάποιες σημαντικές αποκαλύψεις, οι οποίες αν μη τι άλλο θα σας οδηγήσουν σε μία ηρεμία, σε μία γαλήνη. Και αυτό είναι που κρατάτε και στα ερωτικά, έτσι, και στα επαγγελματικά. Ότι στα επαγγελματικά θεωρώ θα βρεθεί μία λύση και η κατάσταση θα ισορροπήσει, γιατί είναι μία κάρτα που μιλά και για ισορροπίες φυσικά, και όσον αφορά το αισθηματικό θα ισορροπήσετε μέσα σας, έτσι, το α και το ω μετά από μία δύσκολη κατάσταση. Οπότε κρατάμε το θετικό αποτέλεσμα και όλες τις θετικές κάρτες που έχουμε στο άνοιγμα. Σας εύχομαι καλή και ευλογημένη νέα σελήνη. Για μένα δεν είναι εδώ, έτσι, δεν έχουμε ανοίξει καμία κάρτα που να σας πω τι γίνεται εδώ, τίποτα. Είμαστε σε μια κατάσταση που ναι μεν κάποιες δυσκολίες, αλλά τίποτα το τρομερό και το φοβερό. Και από τη στιγμή που στο τέλος έρχεται η γαλήνη και η ηρεμία, τι άλλο να θέλουμε στη ζωή μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.